Hello guys, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι ο Mr. Stavros και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Minecraft. My style, they peep it. I just do my thing on my own way. Surfing on these haters, can't swim with. Απόψε στην παρέα μας θα έχουμε τον Άλεξ. Γεια σου Άλεξ. Καλησπέρα. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά. Είσαι έτοιμος να τους δείξουμε τι έχουμε φτιάξει? Πανέτοιμος. Ωραία. Όπως είδατε έχω φτιάξει αυτόν τον όροφο. Παραλίγο να το ξεχάσω να σας δείξω αυτόν τον όροφο. Εδώ πίσω έχω φτιάξει μυστική πόρτα η οποία περιέχει chest. Δεν με βλέπετε τόσο χαρούμενο γιατί έκανα πριν το βίντεο και τελικά είχε κολλήσει η εικόνα και δεν μπορούσε να παίξει τίποτα, απλώς καθόταν κινητό και ακούγονταν ο ήχος. Και επίσης ακούγονταν πάρα πολύ χάλια το μικρόφωνο λόγω ότι ακούγονταν πολύ δυνατά το S. Δεν το κάνω τώρα γιατί θα σας πάρει τα αυτιά. Εδώ έχει απεριόριστο νερό, εδώ έχει λάβα, έπρεπε να έχει λάβα, απλώς δεν το έχω βάλει. Λοιπόν, με το που τελειώσουμε την ξενάγηση στο σπίτι μου θα πάμε να σας δείξω το σπίτι του Άλεξ. Έχω φτιάξει εδώ πέρα ένα μίνι κήπο με λουλούδια. Και εδώ πέρα έχω φτιάξει ένα κήπο στον οποίο έχω φυτέψει σιτάρι για να παίρνουμε άπλετο σιτάρι για να φτιάχνουμε ψωμάκια. Εδώ πέρα το κάνω μια αποθήκη που θα βάζω μέσα όλες τις καλλιέργειες. Λίγο να βγάλω αυτό από το F, ωραία. Έχουμε πριν στο βίντεο που έφτιαχνα πριν, έφτιαξα αυτό εδώ πέρα. Καλά, δεν είναι και κάτι σημαντικό, απλώς αυτό έκανα στο προηγούμενο βίντεο, θα το δείτε. Λοιπόν, γιατί μου έχει κολλήσει το προηγούμενο βίντεο, δεν ξέρω γιατί. Ωραία. Όντως έχω φάει λίγο μεγάλη ξενέρα τώρα, έτσι, να το ξέρεις. Ρε, την ώρα που πάω να πατήσω το βίντεο με μεγάλο ενθουσιασμό να δω πως βγήκε, ξαφνικά δεν κινείται, δεν κάνει τίποτα, λέω μπάγκαρε το αρχείο, εντάξει, κλείνω, ξανανοίγω. Κλείνω, ξανανοίγω και λέω εντάξει, συμβαίνουν αυτά, κάτσε να δω μήπως πάλι. Κοιτάζω εγώ, με το που πάω στη μέση λίγο το βίντεο βλέπω να κινείται κανονικά το ποντίκι και λέω καλά εντάξει, τη γαμίσαμε. Και τώρα το ξανακάνω πάλι. Λοιπόν, αυτό είναι το σπίτι μου, είναι όπως βλέπετε είναι μέσα σε ένα βουνό και από πάνω είναι ο κήπος. Είναι πάρα πολύ όμορφο λόγω ότι χωρίζεται εδώ πέρα ανάμεσα, έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Και κάνει αυτό με το ριάκι και συνεχίζει. Θα μπορούσα να το επεκτείνω μέχρι κάτω κάποια στιγμή. Τι άλλο? Έχω φτιάξει map το οποίο δείχνει το όνομά μου, Mr. Stavros, το κατάστημα το οποίο έχει villagers μέσα που θα το δείτε μόλις τώρα και το σπίτι του Άλεξ. Το πέταξα. Τι βλακία έκανα? Ναι, το πέταξα, αυτό το πέταξα. Κάνω λάδι για τελείως, πάει. Θα έχω καεί. Αν θέλετε να γίνει καλά ο Σταύρος, ρίξτε ένα like. Εδώ πέρα έχω φτιάξει και αυτές εδώ τις φωτιές. Τι άλλο? Έχω βάλει εδώ πέρα αυτό που φτιάχνεις φίλτρα και φούρνους. Εδώ πέρα μια βιβλιοθήκη. Εδώ πέρα είναι οι villagers, σε οποίους προσπαθώ να πάρω αυτό το protection, κάπως έτσι, αυτό που είναι για την προστασία της στολής. Επίσης εκεί είναι ένας iron golem, μην δώσω και πολύ σημασία. Αυτά εδώ πέρα που βλέπετε το έχετε δει και λογικά στο σπίτι μου. Είναι κάτι σαν είναι σημαία, παύλα map, λόγω ότι το έχω κάνει και φαίνονται τα σπίτια. Λογικά το έχετε δει όλοι στο TikTok. Ωραία. Οπότε περισσότερο δεν το ξέρετε. Ήρθαμε στο σπίτι σου, θα έρθεις να κάνεις ξενάγηση? Εννοείται. Ωραία. Ωραία. Από πού θα ξεκινήσουμε? Από πού θα ξεκινήσουμε? Εν τω μεταξύ πήγες να το πεις και σε διάκοψα. Ναι. Εδώ είναι τα ζώα.
κότες, αγελάδες και πρόβατα. Οκ. Πάμε στο πρώτο όροφο. Είναι εδώ το wheat που με το οποίο Ωραία. φτιάχνεις ψωμί. Πάμε στον δεύτερο όροφο. Εδώ είναι πατάτες. Πάρε έφραση πατάτες. Thank you. Ωραία. Η πατάτα κάνει καλό. Εδώ είναι Καρότα. καρότο. Φαίνεται κιόλας. Fun fact, μπορείς να φτιάξεις golden carrots. Χρυσά Όπως εδώ καρότα. πέρα που έχω πάνω μου. Θα δείτε Ναι. μετά από που το πήρα. Ναι. Και εδώ είναι ζάχαρο-κάλαμο φάρμο. Που φτιάχνουμε βιβλία και τέτοια. Πάμε κάτω. Χαρτιά. Ναι. Πάμε Το κάτω. σημείο που χτίζεις αυτή τη στιγμή, μην πεις τι ονομασία είναι το τι θα είναι, θα το δουν σε βίντεο. Ναι. Πάμε εδώ στους κύβους που ό,τι βλέπετε. Και λίγο Τώρα ωραία. αυτό τι είναι. Απλά Είναι. είναι. Εδώ είναι το... Αυτό δεν έχεις πει, θα το Μπλε, κάνεις ναι. σπίτι. Ναι. Οκ. Του είχα πει να βάλει αυτό- τζαμαρία εδώ πέρα. Τζαμαρία, τζάμι, λόγω ότι θα φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Και είπε Ναι. πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι έχει μια πάρα πολύ ωραία ιδέα που αν θέλει μπορεί να μας την πει. Θα βάλω εδώ ανάμεσα μια γέφυρα που θα συνδέει το μπλε με το πράσινο. Και το ακόμη καλύτερο είναι, ξέρετε τι, ότι θα μπορεί να το κάνει σαν να κρέμεται από τις αλυσίδες η γέφυρα. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι, θα δω αυτό. Ωραία. Εδώ Α, είναι το σπίτι μου, το κολοσσό. Δείτε τον... Εν τω μεταξύ έχει Το δύο τσέστρο. σπίτια. Κάτσε μία γιατί εδώ. Να. Ναι. Δείτε εδώ πέρα. Έχω ωραία πράγματα. Πολύ loot. Ναι. Οκ. Μετά πάμε εδώ πάνω. Α, Είναι το κύριος θα μέρος. πάρω. Δυο τέτοια θα χρειαστούμε να ξέρεις, Τι Δύο θα τέτοια. χρειαστείς? Για το spawner. Έχουν σπάσει δύο τέτοια στο spawner. Τα είδα. Glowstone. τέτοια. Ναι. Πάρε να τα φτιάξει κάποια στιγμή Ωραία, ή θα τα φτιάξει το φτιάξω. αργότερα. Ναι. Πάμε πάνω να δούμε. Πάμε πάνω το κύριο μέρος. Αυτό είναι εδώ. Είναι, βλέπετε δύο σημαίες τέτοιες, αλλά αυτή εδώ πέρα είναι η κύρια που δείχνει ακριβώς που είναι το σπίτι. Ναι, Εδώ πέρα είναι το κρεβάτι, ο σκύλος η του. φούρνη. Αν αφήσω το σκύλο με το σκύλο σου. Πειράζει. Δεν θα γίνει κάτι. Όχι ρε, να το αφήσω εδώ γιατί βαριέμαι να το κουβαλάω. Τον ξέρω. Ωραία. Ω. Απόκτησες νέο φίλο. Πια. Εδώ δεν ξέρω τι Θα θα σε είναι πουλήσω ακόμα. στους τζιγκάνους άμα συνεχίσεις να έρχεσαι μαζί μου. Λοιπόν, Πάμε στους κλάβους. σκλάβους τους έβγαλε. Ναι, εδώ κοιμούνται τώρα. Α, ναι, δεν μπορούμε επίσης να σπάμε τα σπίτια του αλουνού λόγω ότι έχουμε βάλει claim. Πάρα πολύ καλό. Αν δεν μου δώσει trust σε μερικά πράγματα, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Όπως είδατε τώρα με τις πόρτες. Ας πούμε, δείτε, δεν μπορώ να σπάσω. Κάποια στιγμή δοκιμάσαμε να βάλουμε και το. Πώς το λένε, register, αλλά δεν δούλεψε. Εδώ Εδώ είναι- είναι ο σκλάβος 1. Ο σκλάβος. Οι σκλάβοι που πουλάνε μαγικά βιβλία. Ναι, αλλά και γιατί γράφεις 3-4 εδώ Ναι, πέρα είναι 5. Είναι τι είδος μαγικό βιβλίο πουλάνε. Εδώ λέει το Οκ. protection 4. Οκ, κομπλέ. Ναι, Τι έχει, σπάστο. ξύλα έχει μόνο. Ναι, το κατάλαβα. Το θυμάμαι. Εδώ είναι τα καλάμια μου. Και εδώ είναι η σπηλιά. Οπα, χρειάζεται. Πάμε να τους δείξουμε τη σπηλιά. Νιαου. Κάτι μοβ είναι εκεί κάτω. Τι είναι? Είναι amethyst κρυστάλλους. Σφεντώνας το κατεβαίνουμε. Καθυστερημένοι ανεβαίνουμε. Λαλά. Ωραίο να κάθεσαι εδώ πέρα να μαλακίζεις σε μία ώρα που παίζει μουσική αυτό το πράγμα. Αυτό ναι. Δεν θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να φτιάξουμε ένα δωμάτιο το οποίο θα είναι σαν παιχνίδι και θα έχει... Ναι ρε, θα μπαίνουμε μέσα και θα περπατάμε πάνω σε αυτά. Συγγνώμη, μόνο εγώ βλέπω το ζόμπι αντί για να κατεβαίνει προς τα κάτω, ανεβαίνουμε προς τα πάνω. Απ' την άλλη είμαστε, συγγνώμη κύριε. Αυτό που κυνηγάμε εμείς το ζόμπι και όχι το ζόμπι μας. Αυτό.
Ζόμπι. Πού είσαι, πού πήγε ρε? Hey bro, what the fuck? Πήγε στα backrooms. Yo, stop. Φαντάζεσαι. Αυτά εδώ πέρα τι τάχεις δεν ξέρω. Επίσης έχεις φτιάξει και αυτό με τα δέντρα. Μη με σκοτώνεις. Πάμε να μας δείξεις τι έχεις. Πάμε να μας δείξεις τι έχεις χτίσει ως τώρα, αλλά να μην μας πεις τι είναι. Ναι. Α, πάμε να μας δείξεις και τους Iron Golem. Α, ναι, τα Iron Golem fan, εδώ πέρα. Fan πίσω. Πίσω από το σπίτι το ξενοδοχείο των σκλάβων. Εδώ είναι το Iron Golem fan. Από κάτω έχει τρεις villager και ένα zombie. Okay. Και έχω φτιάξει εδώ πέρα γύρω. Πού είσαι? Ανάστανα. Όταν κάναμε πριν το βίντεο που δεν έγινε το bug, ανέβηκα πάνω του όταν μου έδωσε δυο πράγματα και με έψαχνε σε κάποια φάση, πατάω το shift, κατεβαίνω και λέει «Α, εδώ είσαι». Ναι. Και πάρα πολύ φάση. Και σπονάρει μέσα το Iron Golem. Απ' έξω δεν μπορεί να σπονάρει επειδή το... Καλά, το άμα έχω σπονάρει κάνει. έρχεται από εδώ σκοτώνω. πάνω και πέφτει, ναι, σιγά το πράγμα. Και έχει πολύ iron. Ναι, αυτό δεν μπορώ να το Δεν δω. είναι και τόσο πολύ τώρα, αλλά για τώρα αυτά είναι τόσο. Θα το δω. Θα το να δεις. Ναι, κατάλαβα, είναι 364. Με το πιάρι είναι πιο ωραίο. Θα δεις. Και σαν το αν δουλεύει. Α, ωραία, δούλεψε. Ποιο? Με δουλεύεις έτσι, πλάκα μου κάνεις. Ζόμπια και σκέλετονς. Περίμενε μη σπάσει. Ωραία. Πρέπει να βάλω Κάτι σαν τείχο προστασίας. torches. Αυτά. Ναι, Για να εκτός μην από σπονάρει. torches. Μία ράχνη είναι από κάτω μου λογικά και με κυνηγάει. Α, όχι, πίσω σου είναι. Εσένα σε θέλει όμως. Α, τώρα εμένα. Creeper. Ευτυχώς που δεν μπορεί να τα σπάσει, ρε. Ναι, δεν ξέρω πώς. Κανονικά θα πρέπει να το σπάσει. Αλλά καλύτερα που το σπάει. Ναι, ήμουνα πάνω, ξέρεις. Οπότε άμα σπάγε κακό δικό μου. Αν θέλεις, ανέβα, δεν πειράζει. Μισό να καθαρίσω το μέρος και θα ανέβω. Εν τω μεταξύ, Μόνο τι με φάση. σπρώχνει. Το έχεις φτιάξει στον αέρα. Ναι, Θα το επεκτείνεις ή θα το αφήσεις τόσο μικρό? το επεκτείνω. Α, λέω κι εγώ τόσο μικρούλι. Θα φτιάξουμε μια πισίνα. Το έχω δει σε μια φωτογραφία και θα το αντιγράψω. Ναι. Τι θα την κάνεις στην πισίνα? Καλά, μην πεις λεπτομέρειες, Ναι, δεν ναι. πρέπει να τους πούμε τι είναι. Θα μου Και πεις μετά μετά. θα δείξω, θέλω να δείξω τη φωτογραφία. Οκ. Τώρα εσύ ανεβαίνεις. Όχι ακόμα. Ανέβα. Καθαρίζω το σημείο από τα δέντρα. Ναι, Ρε. θες να ανεβώ για να με σπρώξει κάτω. Έτσι. Όχι. Φάση έχει εδώ πάνω. Πριν αυτό το έκανα, ήταν εδώ πέρα και το χτύπησα και έπεσε. Ξέρω ήταν πάρα πολύ κακό, αλλά δεν το ξανακάνω, εντάξει. Sorry. Υπόπτος. Τι ύποπτος, εντάξει, ζήτησα sorry. Θα συμπακά. Θα την κάνω την απόπειρα. Ω, δούλεψε. Γιατί με τόσο καντέμις που φοβόμουν θα φεύγα κατευθείαν full damage. Εν τω μεταξύ, χωρίς να το καταλάβω, κάνω και λίγο voice crack. Έτσι, το άκυρο voice crack. Ξυλαράκια. Πολλά ξυλαράκια. Πιέστηκα πάνω από το creeper. Το σκαρτί. Μπα, δεν θέλω κάτι. Φύγε από εδώ! Φύγε από εδώ! Με κυνηγάει ο παπαγιάς, βοήθεια! Φύγε από εδώ ρε σκουλίκι της λάσπης! Κανόνισα θα σου σπάσω τη σκάλα σου. Δεν σπάω.
Δεν μπορώ να ανεβώ πάνω σου. Γιατί δεν τον ανέβεις απάνω μου? Έχασα τρέξιμο. Α, τέλεια. Καλά, εντάξει, βαρύθηκα. Α, έπεσα στο νερό, μαλάκας. Τώρα. Όχι! Φύγε! Πλάκα κάνω! Εντάξει. Σκουλίκι! Συνέχισε. Σκουλίκι! Έλα ρε, εδώ να μου το πεις από κοντά. Πλάκα κάνω, μην με σκοτώσεις, πούστη. Ο Iron Golem μαύρισε, έκατσε πολύ στον ήλιο, στη λάβα, barbecue. Δεν μπορώ να κάτσω πάνω σου. Γιατί δεν μπορώ να κάτσω πάνω σου? Έλεος. Τι φάση, γιατί εδώ είναι άκυρα χτισμένα. Ποιο? Μία, Αν ναι, έχουν μπει και κάποιοι άλλοι παίχτες. Άλλα παιδιά και έχουν χτίσει κάποια πράγματα. Α, λέω και εγώ ρε, γιατί αυτό δεν ήταν πριν εδώ. Επίσης, για ποιο λόγο μπορώ να ανοίξω το chest του ενός ενώ κανονικά δεν πρέπει? Ναι, μάλλον δεν το έχει κάνει play. Ναι, αλλά εσύ δεν είχες πει ότι αυτόματα γίνονται claim. Όχι. Πρέπει να το σημειώσεις εσύ με το χρυσό φτιάρι. Α, Θυμάσαι? ναι. Το θυμάμαι. Το έχω ξεχάσει. Θα έρθα πάνω. Πάνω που? Το πείτε. Έλα εδώ να μου το πεις από κοντά. Δεν πάει να το ρίξεις, έλα πάνω. Τι θες πάνω? Α, ναι, κάτσε να φτιάξω το... Μισό, όχι ακόμα. Θα αφήσω τα πράγματα που θέλω. Μία καρδιά. Μισή καρδιά για την ακρίβεια. Εσύ? Ναι, φύγα φόλτα μας κάτω. Σταύρος, Mr. Σταύρος, Pro Player. Pro player. Άντε μία ώρα, σκουλίκι της λάσπης. Άντε σκουλίκι, έλα. Ποιο πώς θα πει να κάνει? Πες μου ότι έχασε και το δρόμο. Όχι. Ναι, γι' αυτό ρωτάς προς τα που είναι. Φέρω και το υλικό που θέλω. Ωραία. Έτσι και τονίσεις και με ρίξεις κάτω. Δεν σε ρίχνω, γιατί προσπαθείς να το τελειώσει αυτό εδώ πέρα ποτέ. Ναι. Αλλά και μετά που τέλειωσα. Όχι ρε, πριν δεν το έχει. Όχι, ναι, το έχεις τελειώσει, ναι, αλλά τώρα θα κάτσεις να το συνεχίσω, οπότε ποιος είναι ο λόγος? Ωραία είναι εδώ πάνω ρε. Αν βάλεις ένα καθιστικό, μια τηλεόραση και ένα mini bar, μια χαρά είναι για ξενοδοχειακή μονάδα. Τι μείνει πάρε? Mini bar, να πουλάς πράγματα. Γιατί όχι? Ένα τέτοιο. Το ξέρω. Και εγώ το ξέρα. Το κλάσσα, αγάπη. Το κλάτσαρα. Εγώ πάλι όχι. Παρ' όλα αυτά έχω τα πράγματά μου για κάποιο λόγο. Μάθετε από τον Mr. Σταύρος πώς να παίζετε Minecraft. υπερβολικά καλά. Ρε, σε κάποια φάση πατάω το κουμπί και μπαίνει σε κάποια άλλη φάση στο πίσω μπλοκ, όχι σε αυτό που είμαι. Ή μπήκε σε αυτό που ήμουν εγώ. Δεν πολύ κατάλαβα ακριβώς. Και τώρα που πήγε
Το έχω σπάσει. Α, από κάτω έπεσε. Λέω έτσι. Πες μου θα κατέβεις να το πάρεις. Ναι. Μπράβο Φεδόν. Oh shit. Το πρώτο θα δω το blog. Τα που έπεσε. Νομίζω το βρήκα. Τι κάνεις. Έρχομαι. Έλα ρε. Αυτό ήταν ωραίο. Ήταν satisfying. Για μένα ήταν για κάποιο λόγο satisfying. Γιατί έσπασαν όλα με τη σειρά. Επειδή έσπασαν όλα αυτά με τη σειρά, ρε φίλε, ήταν απολαυστικό. Το απόλαυσα σε. Α, πάω να τους δείξω το spawner. Θα έρθεις. Α, πάρε αυτά τα δύο τα φωτάκια και έλα βάλτε τα στο spawner. Μισό. Γράφουμε slash wait where εδώ spawn enter. Ωραία, έτσι λοιπόν. Ναι, έχει φτάσει. Θα έρθεις. Λοιπόν, αυτό είναι το spawner. Και από εδώ έχω πάρει ένα stacks καρότα που όποιος μπει θα πάρει δώρο ένα stack τέτοια και βοήθεια από εμάς άμα χρειαστεί σε κάτι από τα πράγματα. Ναι, μόλις τώρα κόλλησα. Μόνο ένα stack. Μόνο ένα stack. Επίσης, τι άλλο, το link θα είναι κάτω στην περιγραφή με την IP για να μπορείτε να μπείτε να παίξετε μαζί μας. Ο server σχεδόν θα είναι καθημερινά ανοιχτός. Δηλαδή, ναι, σχεδόν καθημερινά. Γράφουμε /home 5 δεύτερα και boom. Θα πάμε πάνω γιατί δεν θέλω να ξεκινήσουμε από κάτω, να κλείσουμε από κάτω, οπότε ερχόμαστε εδώ, ερχόμαστε εδώ, είμαστε εδώ, καθόμαστε εδώ, F5. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε μία εγγραφή, ένα like, βάλτε και το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Γράψτε ό,τι θέλετε στα σχόλια. Κάτω στην περιγραφή θα είναι όλα τα social media να πάτε να με ακολουθήσετε. Και στην περιγραφή θα είναι τα social του Alex, μαζί και το κανάλι του στο YouTube που μόλις ξεκίνησε. Να πάμε να τον βοηθήσουμε. Αυτά, γεια σας. Θα πεις εσύ γεια ή μπα? Γεια. Τι για περιμένεις τόση ώρα, δηλαδή πες και σένα, δηλαδή δεν πειράζει, μίλα την ώρα που μιλάω κι εγώ, άντε, Ναι, τσάω.